όσο πιο λίγοι είμαστε, τόσο καλύτερα. Γιατί γίνεται πιο επικοδομητικός ο διάλογος. Πιστεύω θα έρθουν και άλλοι βέβαια, αλλά αλλιώς είναι να αντιμετωπίσεις ένα κοινό 50 ατόμων και να είσαι προετοιμασμένος να απαντήσεις τουλάχιστον σε 50 ερωτήσεις. Και αλλιώς είναι το να είναι λίγα τα άτομα και να γίνονται ουσιαστικές ερωτήσεις και να παίρνουν αντίστοιχες απαντήσεις. Βλέπω ότι έρχονται άτομα, ας κάνουμε υπομονή, κάναμε κάλεμα. Να σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία σας εδώ. Το θέμα μας δεν είναι μόνο ασφαλής ως ανεκκοινότητα, αλλά πολύ πιο ουσιαστικό και ζουμερό θα είναι η παρουσίαση του κ. Σύρη. Ο κ. Σύριος είναι νομικός, εξειδικευμένος και πάνω σε θέματα αποφύγων και ευθύνες διαμεταφορέων, logistics, housekeepers και ό,τι έχει συνάφεια με την εφοδιαστική αλυσίδα. Είναι νομικός σύμβουλος Underwriters of Lloyds στην Λονδίνο και αρκετών ασφαλιστικών, μεγάλων ασφαλιστικών εταιριών και σε αυτά τα θέματα και όχι μόνο. Πριν δώσω τον λόγο στον κ. Σύριο, θα σας πω το εξής, ότι ο χρόνος μας δεν θα καταναλωθεί σε ομιλίες δικές μας, που είμαι σίγουρος ότι όταν βγείτε έξω μετά το πονοκέφαλο θα πάτε να πείτε ένα καφέ για να τα ξεχάσετε. Έχουμε σκοπό να είμαστε περιεκτικοί, ουσιαστικοί και περιεκτικοί στην παρουσίασή μας, για να σας δώσουμε την ευκαιρία να ανταλλάξουμε απόψεις. Βέβαια, εκ πείρας σας λέω ότι σε αυτό το, αν θέλετε, παιχνίδι ανταλλαγής απόψεων υπάρχουν κάποιοι όροι. Οι όροι είναι εξής, ότι κάποιος θέλει να κάνει μια ερώτηση, μας λέει πώς παρουσιάζεται, κάνει την ερώτηση, την κάνει προς το πάνελ και το πάνελ θα δώσει μια απάντηση. Προς Θεού, μην η ερώτηση γίνει στο διπλανό σας και περιμένετε απάντηση από τον διπλανό σας. Μπορεί να είναι σωστή, μπορεί να είναι και σφαλμένη. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι πολύ πιο καλύτερο είναι να ακούσουμε και πιστεύουμε ότι μπορούμε να δώσουμε τις απαντήσεις. Να ακούσουμε τα προβλήματά σας ή τι σας απασχολεί αυτό το τομέα σας, είτε είσαι μεταφορείς, διαμεταφορείς, logisticians ή warehouse keepers. Θεωρώ ότι όλοι σας είσαστε σχετικοί με την εφοδιαστική αλυσίδα, ανεξάρτητα από ποιο τομέα, ας πούμε, έχετε τα ενδιαφέροντά σας. Καλό θα ήταν να ακουστούν, αν θέλετε, και ερωτήματα και απόψεις, για να μπορεί να είναι επικοδομητική αυτή η συνάντηση που έχουμε σήμερα. Το λόγο είναι λοιπόν στον κύριο Σύριο να μας πει αυτά τα ενδιαφέροντα που έχει να μας πει. Μετά και εγώ θα είμαι, όσον αφορά τα ασφάλεια, πολύ περιεκτικός. Δεν θα αναλύσω, γιατί για ασφάλεια το να κάτσουμε να αναλύσουμε θα ζητούσα να κάτσουμε εδώ πέρα πάνω από 3 ημέρες, ας πούμε, και πάλι δεν θα έβγαινε αποτέλεσμα. Και από εκεί και πέρα να παίξουμε αυτό το παιχνίδι των ερωτήσεων να απαντήσαμε για να μπορέσουμε να έχουμε κάτι το επικοδομητικό από αυτή τη συνάντηση. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή σας. Αν μου επιτρέψετε, πριν αρχίσω να μιλώ, να ευχαριστήσω την Greenwich για την ευγενική της πρόσκληση, καθώς και για την εμπιστοσύνη τόσο τη δική της όσο και των underwriters των Lloyds στο γραφείο μου πάνω από 10 χρόνια. Επέλεξα να μιλήσω σύντομα και όσο μπορώ πιο απλά για τις ευθύνες που προκύπτουν από την άσκηση των επαγγελμάτων των εμπλεκομένων στην εν γέννη εφοδιαστική αλυσίδα, με απότερο σκοπό όχι τόσο εντός εισαγωγικών να φοβήσω τους εμπλεκόμενους για αυτά που έχουν να αντιμετωπίσουν, όσο
με την επόμενη ομιλία που θα επιμεληθεί ο κύριος Καλογεράκος να δούμε τι λύσεις υπάρχουν, αν πάντα ασφαλιστικές εννοείται, στην κάλυψη των ευθυνών αυτών. Αρχίζοντας λοιπόν, όλοι γνωρίζουμε ότι στη Σύμβαση Μεταφοράς έχουμε τουλάχιστον 3 πρόσωπα. Τον αποστολέα, τον μεταφορέα και τον παραλήπτη. Στην πράξη εμπλέκεται πολλές φορές και ο παραγγελιοδόχος μεταφοράς, ένας εργολάβος δηλαδή, ο οποίος αναλαμβάνει τη φροντίδα, την επιμέλεια της μεταφοράς με κύριο έργο την εξέβρεση του κατάλληλου μεταφορέα για την εκτέλεσή της. Φυσικά σε πολλές περιπτώσεις δεν είναι ένας ο παραγγελιοδόχος, υπάρχουν υποπαραγγελιοδόχοι ή περαιτέρω παραγγελιοδόχοι μεταφοράς ή όπως είναι πιο γνωστό στη πιάτσα των μεταφορών διαμεταφορής ή υποδιαμεταφορής, όπου ο ένας στον άλλον αναθέτει το έργο μέχρι τελικώς να καταλήξουν στην εξέβρεση του μεταφορέα και σε όλη τη φροντίδα για την υλοποίηση της μεταφοράς. 2 ακόμα άτομα, 2 ακόμα πρόσωπα, φυσικά οι νομικά, που έχουν αρχίσει τα τελευταία χρόνια κυρίως στην Ελλάδα να αποκτούν σημαντικότατο ρόλο μέσα στο όλο πλέγμα της μεταφοράς ή αν θέλετε της εφοδιαστικής αλυσίδας, είναι ο αποθηκευτής και ο λογιστήσιος. Αυτές οι 2 έννοιες είναι έννοιες εμπορικές, δεν συναντώνται στη νομική ορολογία όπως αντίστοιχα οι προηγούμενες. Ο αποθηκευτής είναι αυτός που αναλαμβάνει τη φύλαξη των εμπορευμάτων, είτε προσωρινά είτε για μεγάλο χρονικό διάστημα στις αποθήκες του. Ο δεύτερος, ο λογιστήσιος, είναι το πρόσωπο το οποίο αναλαμβάνει και την αποθήκευση και τη διανομή. Δηλαδή λειτουργεί λίγο ως αποθηκευτής και λίγο ως μεταφορέας ή υποπροϋποθέσεις και ως παραγγελιοδόχος μεταφοράς. Ας αρχίσουμε λοιπόν από τους τελευταίους, να δούμε τι ευθύνες προβλέπονται από τον νόμο για τον αποθηκευτή και τον λογιστήσιο. Όπως σας είπα, ο αποθηκευτής δεν αναγνωρίζεται ως αυτοτελής έννοια, όπως και ο λογιστήσιο από το δίκαιο. Η αποθήκευση ρυθμίζεται από τις γενικές διατάξεις του αστικού δικαίου και ειδικότερα του αστικού κώδικα περί έμμυστης παρακαταθήκης και ο ρόλος του αποθηκευτή είναι του θεματοφύλακα των αποθηκευμένων πραγμάτων. Η ευθύνη του αποθηκευτή είναι ίσως από τις πλέον εκτεταμένες ευθύνες, αν επιτρέπεται η έκφραση αυτή, που προβλέπει το δίκαιό μας. Ευθύνεται σύμφωνα με τη σχετική διατύπωση του αστικού κώδικα διαπάν πτέσμα και απαλλάσσεται μόνο σε 2 περιπτώσεις, οι οποίες χρήζουν εξειδικευμένης άποψης και γνώμης αν πράγματι συντρέχουν ή όχι. Η μία περίπτωση που απαλλάσσεται είναι η περίπτωση ανωτέρας βίας και η άλλη είναι όταν η ζημία ή η απώλεια των αποθηκευμένων εμπορευμάτων οφείλεται αποκλειστικά και μόνο σε ενέργειες, σε παράνομες ενέργειες τρίτου προσώπου. Όσο και να ακούγεται όμως έτσι ευδιάκριτο το ότι η λέξη ανωτέρα βία και η λέξη υπαιτιότητα τρίτου προσώπου, σας πληροφορώ ότι στην πράξη χρειάζεται πάντοτε μία ιδιαιτέρως εξειδικευμένη συμβουλή για το αν έχουμε περίπτωση ανωτέρας βίας ή περίπτωση που οφείλεται η ζημία ή η απώλεια σε υπαιτιότητα τρίτου προσώπου. Όπως σας είπα για το logistician, στο μέτρο που ενεργεί ως αποθηκευτής ισχύουν αυτά που είπαμε, στο μέτρο που ενεργεί ως μεταφορέας, ως διανομέας μάλλον, ισχύουν τα της εθνικής μεταφοράς, τα οποία θα τα πούμε ακόμα αμέσως παρακάτω. Όσον αφορά τώρα την ευθύνη του μεταφορέα και του παραγγελιοδόχου μεταφοράς, είτε μιλάμε για εθνική μεταφορά ή αν θέλετε διανομή, είτε για διεθνή μεταφορά, σε περίπτωση μερικής ολικής απώλειας ή ζημίας κατά τη διάρκεια της μεταφοράς, η ευθύνη αυτή διαχωρίζεται σε 2, στην αντικειμενική και στην αντικοπρακτική. Όσον αφορά την αντικειμενική ευθύνη του μεταφορέα,
είτε, επαναλαμβάνω, έχουμε μεταφορά εθνικής είτε διεθνούς μεταφοράς, σημαίνει τι? Ότι ανεξαρτήτως πτέσματος, αν έκανε κάτι κακό ή παρέλειψε να κάνει κάτι σωστό ο μεταφορέας, ευθύνεται, αρκεί η ζημία να έχει συμβεί κατά τη διάρκεια της μεταφοράς, είτε από την ώρα που ανεβαίνουν τα πράγματα στο φορτηγό μέχρι την ώρα που αυτά παραδίδονται στον παραλήπτη ή στις αποθήκες που θα υποδείξει αυτός προς παράδοση. Πρέπει να ξέρουμε ότι αυτή η αντικειμενική ευθύνη, που δεν καταλογίζεται κάτι στο μεταφορέα, δεν αφορά μόνο αυτόν καθεαυτόν το μεταφορέα, αλλά και όλους τους ανθρώπους που χρησιμοποιεί, είτε με υπαλληλική σχέση ή αυτό που λέμε εμείς τα νομικά προστιθέντες, που είναι μια ευρύτερη έννοια. Επομένως, αν και ο ίδιος ο μεταφορέας μπορεί να έχει επιδείξει την άριστη συμπεριφορά, κάποιος υπάλληλός του ή κάποιος συνεργάτης του δημιουργήσει πρόβλημα, η ευθύνη ως αντικειμενική μεταβιβάζεται στο πρόσωπο του μεταφορέα. Όσον αφορά τώρα για την ευθύνη, την αντικειμενική πάντοτε μιλάμε του παραγγελιοδόχου μεταφοράς, αυτή πάντοτε ακολουθεί την ευθύνη του μεταφορέα, δεδομένου ότι ο παραγγελιοδόχος, υποπαραγγελιοδόχος, περαιτέρω παραγγελιοδόχος ή διαμεταφορέας όπως είπαμε, έχει εγγυητική ευθύνη. Τι σημαίνει εγγυητική ευθύνη? Όσο μεγάλη ή μικρή είναι η ευθύνη του μεταφορέα, ακριβώς η ίδια έρχεται και είναι του παραγγελιοδόχου μεταφοράς, με ελάχιστες εξαιρέσεις οι οποίες παρέλκει σήμερα να αναλυθούν και αφορούν μόνο πολύ ιδιάζουσες περιπτώσεις που έχουν απασχολήσει τα δικαστήριά μας. Τώρα, στην περίπτωση που εξετάζουμε την αντικειμενική ευθύνη, μπορούμε να δούμε παράλληλα και πότε μπορούν να απαλλαγούν από την ευθύνη αυτή ο μεταφορέας και φυσικά ο παραγγελιοδόχος. Όσον αφορά την εθνική μεταφορά ή διανομή, δύο πράγματα μπορούν να απαλλάξουν τον μεταφορέα και φυσικά τον παραγγελιοδόχο σε περίπτωση ζημίας ή απώλειας. Όταν έχει ίδιο ελάττωμα το πράγμα και σε περιπτώσεις ανωτέρας βίας. Όμως όταν μιλάμε αποκλειστικά για απώλεια, τότε μόνο η ανωτέρα βία μπορεί να αποτελέσει λόγο απαλλαγής. Σε αυτό το σημείο πάλι πρέπει να επισημάνω ότι όσο και να φαίνεται σαφής η έννοια της ανώτερης βίας, δεν πάβει να είναι μία έννοια η οποία δεν έχει αυτό που αντιλαμβάνεται, να το πω έτσι, στην καθομιλουμένη εντός εισαγωγικών ο απλός κόσμος. Μία ληστεία που αναφέρω ως παράδειγμα και σημειωμένη στο κείμενο που σας έχει διανεμηθεί, συνήθως συνιστά λόγω ανώτερης βίας, αλλά υπάρχουν και περιπτώσεις που συνιστά ακριβώς το αντίθετο. Όπως παραδείγματος χάρη όταν ένας μεταφορέας γίνεται θύμα, πέφτει θύμα μιας ληστείας, αλλά έχει κάνει τα πάντα ώστε να είναι υποψήφιο και εν τέλει θύμα των ληστών. Όπως παραδείγματος χάρη είχαμε υποθέσεις που ένας μεταφορέας ενώ έβλεπε περίεργες κινήσεις από το άλλο φορτηγό που τον ακολουθούσε, να του αναβοσβήνει φώτα, να τον προτρέπει να παρκάρει σε αφύλακτο σημείο, τελικά πράγματι στάθμευσε το αυτοκίνητο και βγήκαν από το άλλο ένοπλοι, τον ακινητοποίησαν. Αυτό δεν κρίθηκε ότι είναι ανωτέρα βία. Όσον αφορά τώρα τη διεθνή μεταφορά, πρέπει να ξέρουμε ότι η απαλλαγή σε περίπτωση ζημίας πάντα είναι η ανωτερή βία, είναι η εσφαλμένη ενέργεια ή αμέλεια αυτού που προβάλλει την απέτηση να αποζημιωθεί, συνήθως του παραλήπτη ή και του αποστολέα. Όταν έχουμε παράβαση των οδηγιών που έδωσε από τον ίδιο τον παραλήπτη ή τον αποστολέα, δηλαδή αυτό που προβάλλει την απέτηση, ή όταν έχουμε κρυμμένο ελάττωμα στο εμπόρευμα. Υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις όταν χρησιμοποιείται για τη μεταφορά κάλυπτο όχημα, ενώ έχει συμφωνηθεί το αντίθετο. Εδώ πρέπει να δοθεί μεγάλη σημασία στην ακατάλληλη συσκευασία, στην κακή φόρτωση και στη βασία ή και στην εκφόρτωση, αρκεί αυτά να γίνονται από τον αποστολέα ή τον παραλήπτη και όχι από τον μεταφορέα ή τον παραγγελιοδόχο, ο οποίος επιμελείται τη μεταφορά.
Υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις, όπως η ανεπάρκεια ή η ακαταλληλότητα σημείων ώστε να χάνονται τα κυβότια. Το βάζουμε να πάει στο Ντουμπάι ενώ ο προορισμός είναι το αεροδρόμιο Ελευθέριου Βενιζέλος ή κάτι ανάλογο. Και εκεί φυσικά που υπάρχει απαλλαγή είναι όταν υπάρξει ζημία ή απώλεια στη μεταφορά ζώντων ζώων. Εκεί δεν υπάρχει ευθύνη. Τώρα, το περιεχόμενο της αποζημίωσης και πώς μπορεί να περιοριστεί αυτή. Όσον αφορά τον αποθηκευτή και που είπαμε στην αρχή, εκεί δεν υπάρχει δυνατότητα περιορισμού από τον νόμο, δεν παρέχεται τέτοια δυνατότητα. Μπορεί ο περιορισμός της ευθύνης του να γίνει μόνο συμβατικά, δηλαδή με συμφωνία η οποία να καταρτιστεί με τον αποθέτη, η οποία να είναι έγγραφη, να αποδεικνύεται δηλαδή. Σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να μπει μονομερός, δηλαδή αυτό που βλέπουμε σε πολλές αποθήκες σε περίπτωση κλοπής ή πυρκαγιάς ουδέμια ευθύνη φέρουν. Ο νόμος δεν προβλέπει τίποτε άλλο. Όσον αφορά όμως την αποζημίωση και τη δυνατότητα περιορισμού αυτής στις περιπτώσεις των μεταφορών, όταν μιλάμε για αντικειμενική ευθύνη, στη διεθνή όμως μεταφορά, τότε η αποζημίωση προσδιορίζεται με βάση την αξία που είχαν τα μεταφερόμενα εμπορεύματα στον τόπο και κατά το χρόνο που έγινε η φόρτωση, και δεν μπορεί σε αυτές τις περιπτώσεις, δηλαδή στις περιπτώσεις διεθνών μεταφορών, να υπερβεί ένα χρηματικό ποσό το οποίο υπολογίζεται με ένα συγκεκριμένο τύπο. Περαιτέρω, το επιτόκιο υπερημερίας, αν αχθεί στα δικαστήρια υπόθεση, δεν ξεπερνά το 5%, είναι μάλλον 5%. Όσον αφορά τώρα την αδικοπρακτική ευθύνη του μεταφορέα, όπως όλοι καταλαβαίνετε, είναι η ευθύνη η οποία προκύπτει από συγκεκριμένο πτέσμα, από συγκεκριμένη πράξη παράληψη που μπορεί να του καταλογιστεί. Στις διεθνείς μεταφορές έχουμε την έννοια της ηθελημένης κακής διαχείρισης, του willful misconduct, όπως είναι η ακριβής έννοια στα αγγλικά. Η θελημένη κακή διαχείριση είναι κάτι που δεν αναγνωρίζει ο νόμος ο δικός μας. Δηλαδή εμείς έχουμε την αμέλεια με τις διαβαθμίσεις της, απλή, βαριά και το δόλο. Η θελημένη κακή διαχείριση είναι κάτι που περπατάει, κινείται μεταξύ βαριάς αμέλειας και ενδεχόμενου δόλου. Μετά από πολλές περιπέτειες, στα δικαστήριά μας με μια απόφαση η οποία έχει μείνει ιστορική του Αρείου Πάγου του 1998, προσδιορίσαν ότι η θελημένη κακή διαχείριση είναι, έχουμε όταν ο μεταφορέας ενεργεί εν γνώση του ότι ό,τι κάνει ή ό,τι παραλείπει να κάνει οδηγεί σε επάυξηση του κινδύνου να επέλθει το ζημιογόνο γεγονός, δηλαδή ζημία ή απώλεια, παρά τα αυτά όμως επιδεικνύει αδιαφορία, χωρίς όμως κατά ανάγκη και να αποδέχεται ή να επιδιώκει να συμβεί το κακό. Στις εθνικές μεταφορές δεν υφίσταται αυτή η έννοια, γίνεται μια προσπάθεια γενικότερα, η οποία είναι στα σπάργανα ακόμα και δεν ξέρουμε αν θα ευοδοθεί και πότε, ώστε να υπάρξει μια ενιαία νομοθετική αντιμετώπιση τόσο των διεθνών όσο και των εθνικών μεταφορών, διότι οι εθνικοί μεταφορείς, με εξαίρεση την παραγραφή, είναι πολύ πιο βεβαρημένοι από τους διεθνείς μεταφορείς. Στις εθνικές λοιπόν μεταφορές εφαρμόζονται οι διατάξεις του κοινού δικαίου. Βαριά αμέλεια, δόλος ή απλή αμέλεια. Όσον αφορά τον περιορισμό της αποζημίωσης, είτε έχουμε αντικειμενική είτε αδικοπρακτική ευθύνη στην εθνική μεταφορά, το αποτέλεσμα είναι ίδιο, πλήρης αποζημίωση. Πρέπει να ξέρετε όσοι ασκείτε μεταφορικό έργο, είτε με την νομική μορφή, είτε ως παραγγελιοδόχοι είτε ως μεταφορείς, ότι σε περίπτωση ζημίας ή απώλειας, ο παραλήπτης ή ο αποστολέας έχουν δικαίωμα να ζητήσουν επιστροφή του ναύλου στην μενολική απώλεια του συνόλου του ναύλου ή να μην τον πληρώσουν, αν δεν τον έχουν πληρώσει, και αναλογική επιστροφή ή μείωση του ναύλου στις περιπτώσεις που έχουμε μερική απώλεια ή ζημία. Αυτή η υποχρέωση είναι
περαιτέρω της υποχρέωσης προς αποζημίωση για αυτή καθεαυτή την απώλεια ή τη ζημία, είτε είναι ολική είτε είναι μερική. Τώρα, χωρίς να θέλω να σας κουράσω άλλο και θα τελειώσω εδώ, είναι γνωστό ότι σε όλη αυτή την αλυσίδα υπάρχουν αναγωγικά δικαιώματα. Ισχύει αυτό που λέμε εγώ στο σκύλο μου και ο σκύλος στη μουρά του, ώσπου τελικά καταλήγει στο μεταφορέα. Όλα αυτά που είπαμε, όλες αυτές οι ευθύνες, στις μέρες μας ειδικά, πολλές φορές, πράγμα που το έχουμε ζήσει όσοι ασχολούμαστε σαν δικηγόροι ή και με άλλους ρόλους στο χώρο αυτό, έχουν οδηγήσει σε κυριολεκτικά καταστροφή επιχειρήσεων, κλείσιμο επιχειρήσεων κατά τα άλλα υγιέστατων από μία και μόνο ζημιά. Όταν δεν υπήρξε η σωστή κάλυψη της ευθύνης των ευθυνών όπως αυτές αναλύθηκαν. Μια πυρκαγιά μπορούσε να καταστρέψει έναν άνθρωπο ο οποίος κάνει μεταφορά ή αποθήκευση, μία και μόνη. Εκεί λοιπόν υπάρχουν λύσεις, υπάρχουν μάλιστα λύσεις οι οποίες στις μέρες μας περισσότερο πρέπει να κάνουν όλους εσάς να κοιτάξετε έξω από τα σύνορά μας, και λυπάμαι που το λέω, διότι οι ασφαλιστικές μας εταιρείες αυτή τη στιγμή, οι αμιγώς ελληνικές ασφαλιστικές εταιρείες, βρίσκονται σε πολύ κρίσιμη καμπή, κάτι που πυροδότησε η σχετικά πρόσφατη ανάκληση άδειας λειτουργίας της Ασπής Πρόνοια και του ομίλου Ασπής, και οι λύσεις πλέον για την φερεγγιότητα, που μάλλον οι λύσεις οι οποίες καλύπτονται από φερεγγιότητα, οι ασφαλιστικές λύσεις, καλό είναι να έρχονται λίγο πιο μακριά από τη χώρα μας, τουλάχιστον για αυτό το χρονικό διάστημα. Αυτές τις λύσεις λοιπόν θα μπορέσει να σας τις αναλύσει ο κ. Καλογεράκος, ο οποίος επί 40 και πλέον έτη ασχολείται με αυτό το αντικείμενο και με τον οποίο οφείλω να ομολογήσω ότι την τελευταία 12ετία έχουμε μία άριστη συνεργασία με πολύ καλά αποτελέσματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Σε ευχαριστούμε Ηλία, και εγώ προσωπικά για τα καλά σου λόγια. Βέβαια το 40 και κάτι έτη δείχνει ότι μάλλον γεννήθηκα ασφαλιστής. Μπορεί και να έχει. Εχθές άκουσα ένα καλό. Ήταν ένας, λέει, μακιγέρ, και λέει σε μια φίλη μας, λέει, αυτή είναι η κόρη σου? Λέει, ναι. Μωρή της, λέει, γεννήθηκες, λέει, έγκυος. Είναι τα κόλπα των καλλιτεχνών αυτά. Εγώ δεν θα επεκταθώ όσον αφορά στις ασφαλιστικές λύσεις για μεταφορέων και μεταφορέων, και θα σας πω στο τέλος γιατί. Θα μείνω μόνο στο θέμα logistics, δηλαδή η έκθεση αναφέρεται στους logistics και όπως άλλως αυτά που είπε ο κ. Σύριος, νομίζω ότι κάλυψαν όλο το φάσμα, το τι πρέπει να γίνει, πώς πρέπει ο κάθε επαγγελματίας, ανεξάρτητα στο τι επαγγέλλεται, τι πρέπει να κάνει όσον αφορά τις ασφαλίσεις, και πήρατε μια ιδέα πολύ σημαντική, πολύ ουσιαστική. Το θέμα ασφάλεια τώρα το να το συζητήσουμε, όπως σας είπα και προηγουμένως, χρειάζεται πάρα πολύ χρόνο και χρειάζεται σεμινάρια ανάλογα με το αντικείμενο του καθενός. Λοιπόν, θα παραμείνω στα logistics και παίρνονται τα γράμματα. Πιστεύω ότι πολλοί από εσάς γνωρίζετε ο ορισμός κατά το Wikipedia και την Oxford είναι αυτός. Το logistics προέρχεται από ελληνικές.
όχι επιμελητία που τα λέγαμε σήμερα. Ναι, και επιμελητία. Ήταν η διαχείριση, αν θέλετε, αρχικό ξεκίνησε με τη διαχείριση του στρατιωτικού υλικού. Πριν από... Αλεξάνδρος. Μέγας Αλέξανδρος. Και από εκεί και πέρα προέρχεται από τον λόγο και την μουσική, είναι ελληνο-ρωμαϊκή διάλεκτο, όπως το βλέπετε, έτσι τουλάχιστον και κατά τους βυζαντινούς χρόνους, έτσι ακριβώς βλέπετε. Έχω διαστική αριστερά. Επιγραμματικά λοιπόν θα πω, η ασφαλισιακή, αν θέλετε, από την πείρα μου λέω ότι δεν αρκεί. Αλλά εδώ να αιτιολογήσω, γιατί εγώ είμαι ασφαλιστής, ότι μην επαφίεστε στο ότι την έκφραση που όλοι λέμε όταν κάνουμε μια ασφάλεια, ιδιαίτερα σε ασφαλείς μεταφορών, φορτίων, λογιστήσιας, ευθύνες για μεταφορών κτλ. Καταβατώ στην δήμη. Τα όλους. Όλα τα ασφαλιστήρια έχουν εξαιρέσεις. Όλα τα ασφαλιστήρια έχουν ορισμούς, όλα τα ασφαλιστήρια έχουν απαλλαγές. Άρα λοιπόν, μια ασφάλεια, σας λέω μετά από 41 χρόνια πείρα και 35 χρόνια εργαζόμενος για τα Lloyd, ότι δεν είναι, η ασφάλεια δεν είναι το απόλυτο και όποιος το πει αυτό, θα το πείτε ο κύριος Τάκης Καλογεράκης, μας το είπε διαφορετικά. Και επειδή εγώ άσχετο που είναι και άτομα τα οποία με έχουν ακούσει σε ομιλίες μου, σε σεμινάρια μου, πιστεύω ότι δεν θα έχουν καμία αντίληψη από τις άλλες. Επιγραμματικά λοιπόν, οι ιδιαιτερότητες των επιχειρήσεων των logistics. Τα logistics είναι σχετικά μια ταχύως αναπτυσσόμενη αγορά. Επιγραμματικά θα μιλήσω για να δώσω χρόνο να έχουμε. Υπάρχει εντονότατος ανταγωνισμός, κατά τη δική μου άποψη. Υπάρχει εξάρτηση από την γενική οικονομική κατάσταση. Έχει χαμηλά περιθώρια κέρδους, έχει αυξημένη χρήση υπερβολάμων, αυξημένα κόστη, ασφάλιση να κάψιμα κτλ. Και τάση προς εταιρική διακυβέρνηση. Επομένως, έκθεση σε πολύ υψηλές αξίες, σε κινδύνους και ευθύνες. Αντιλαμβάνεστε, εγώ αυτή τη στιγμή έχω 3 accounts, τα οποία το ένα είναι 70 εκατομμυρίων, το άλλο είναι περίπου 60 και αυτό 70 εκατομμύρια και ένα που είναι και στην περιοχή της κυρίας Γεωργιάδου είναι περίπου 45-50 εκατομμύρια. Όπως καταλαβαίνετε, είναι ο λογιστής για να αποθηκευτής βάζει μέσα, εισραίουμε αξίες και πολλές φορές αξίες που δεν γνωρίζετε. Εγώ έχω πελάτη, αν θέλετε, ασφαλιζόμενο, ο οποίος μου λέει Τάκη, δεν γνωρίζω. Εγώ παίρνω ένα δελτίο αποστολής που λέει ότι έφερα 150 κυβότια και βάζω 150 κυβότια. Τώρα βέβαια αν είναι ADR και τα λοιπά είναι μια άλλη ιστορία, ανακοινώνεται αυτό γιατί είναι υποχρεωμένος ο αποθέτης να το ανακοινώσει. Λοιπόν, άρα λοιπόν έχουμε έκθεση σε ζημιογόνα γεγονότα τα οποία υπερβαίνουν τα όρια αντοχής μιας επιχείρησης, όπως εξήγησε από την νομική πλευρά ο κ. Σύριος. Για τη βιωσιμότητα της επιχείρησης η μεταφορά κινδύνου είναι η ασφάλιση. Κανένας άλλος δεν μπορεί να επισέλθει στη μεταφορά κινδύνου μόνο ασφαλιστής. Και είναι απαραίτητη στο μέγιστο δυνατό βαθμό. Βασικά ασφαλιστικά θέματα σε αυτή την ενότητα είναι η επάρκεια ασφαλισμένων κεφαλαίων και ορίων ευθύνης. Πολλαπλότητα, περιπλοκότητα δραστηριοτήτων. Πολλαπλότητα και περιπλοκότητα με λίγα λόγια είναι τι. Ο ένας σας παίρνει να αποθηκεύσετε τσιγάρα που είναι μπόμπι του warehouse και ο ένας παίρνει να αποθηκεύσετε τούμπλα. Περιορισμοί της ασφαλιστικής αγοράς. Αυτό που είπε ο κύριος Σύριος, ότι
Δεν είναι δυνατόν όλες οι ασφαλιστικές εταιρείες να μπορούν να αναλάβουν τέτοιους κινδύνους. Μόνο μεγάλες ασφαλιστικές εταιρείες, μεγάλοι οργανισμοί μπορούν να αναλάβουν τέτοιους κινδύνους. Και προσαρμογές βέβαια στις ανάγκες του ασφαλιζομένου όσον αφορά τον ασφαλιστή. Άλλες ανάγκες έχει κάποιος που έχει, ξέρω εγώ, εξειδικευμένα εμπορεύματα και άλλες ανάγκες, ασφαλιστικές ανάγκες εννοώ, έχει κάποιος που έχει εμπορεύματα, κοινά εμπορεύματα. Τα ασφαλιστικά προγράμματα που χρειάζεται ο ιδιοκτήτης είναι υλικών σημειών και διακοπής εργασιών, αστικής ευθύνης, γενική αστική ευθύνη, ευθύνη προϊόντων, ευθύνη εργοδότου, αλλά και εμπορεύματα τρίτων, στόλο του, πιστώσεις και την ευθύνη των directors των offices που λέμε εμείς, των διευθυντικών στελεχών του, εάν κάνουν καμία παράλυση. Η ευθύνη για άμεσες ζημίες και απώλειες εμπορευμάτων. Ευθύνη για άμεσες ζημίες από απώλεια εμπορευμάτων. Ευθύνες προς τρίτα μέρη, και ποια είναι τα τρίτα μέρη, ευθύνες προϊόντων, αλλίωση, κακή συσκευασία, δολιοφορά, σφάλματα και παραλήψεις, πρόστιμα και ποινές, τελωνιακής φύσεως και μη, δικαιώματα υποκατάστασης εναντίον υπεργολάβων. Κύρια σημεία προσοχής σε ασφαλιστικές συμβάσεις είναι η περιγραφή ασφαλιζομένου κινδύνου, ο ορισμός των ασφαλιζομένων μερών, υποκατάσταση των ασφαλιστών σας, ασάφειες στη βάση αποζημίωσης, ασάφειες σε επίπεδο συμβάσεων με πελάτες, υποκατάσταση ασφαλιστών του πελάτη εναντίον σας. Αυτά είναι τα κύρια σημεία που πρέπει να προσέχετε όταν συνάπτετε ένα ασφαλιστικό συμβόλαιο. Αρκεί η ασφάλιση? Είναι ένα ερώτημα. Είναι ένα ερώτημα που δεν έχει απάντηση. Γιατί ξεκινάει μια εταιρεία και αυξάνει ραγδαία το πελατολόγιο της. Άρα αυξάνει ραγδαία και την κάμα των προϊόντων της. Αυξάνει ραγδαία και την αξία των εμπορευμάτων που αποθηκεύει. Και γυρίζει, αν θέλετε, το logistics. Γρήγορο κόστος κλιμακώνεται ανεπίτρεπτα. Οι παρενέργειες από ζημιογόνο γεγονός μεγάλου μεγέθους είναι καταστατικές και σε πολλαπλά επίπεδα, όπως εξήγησε και ο κύριος Σύριος. Η λύση, και τελειώνω, είναι η παράλληλη διαχείριση κινδύνου. Αυτό επαφίεστε πλέον στον ασφαλιστή σας. Αυτό που πρέπει να φωνάξετε, να σας κάνει ένα πλάνο, ένα risk management, το πώς θα ασφαλιστείτε. Αυτά ήταν η δομή της ασφάλισης για τις λογιστικές, αλλά και όχι μόνο. Και το ίδιο χρειάζεται και οι διαμεταφορείς και οι μεταφορείς πλέον, γιατί έχει γίνει διανόμου πλέον πρέπει να είναι ασφαλισμένοι. Τώρα πριν κλείσω, μου τελείωσα για να αρχίσουμε το διάλογο, να λίγο μπορούμε να κάνουμε διάλογο. Πριν κλείσω, θα σας πω το εξής, ότι μπορείτε κάλλιστα και αυτή η ομιλία ήδη μαγνητοσκοπείτε και θα μπει μέσα στο site, μέσα στο blog το δικό μας. Μπορείτε να μπείτε κάλλιστα μέσα στο site το δικό μας και να βρείτε τα προϊόντα και πώς πρέπει να ασφαλίζονται. Προσοχή, δεν κάνω promotion, γιατί το site αυτό δεν είναι promotional site, είναι educational site. Απλώς το αφήνω μετά από 40 τόσα χρόνια στην αγορά, το αφήνω στην ασφαλιστική αγορά και στα άτομα που έχουν περάσει και στα άτομα που θέλουν να μάθουν 5 πράγματα. Ήδη μέσα στον χώρο, εδώ βλέπω άτομα τα οποία είμαστε πολλά χρόνια μαζί. Μπορείτε να δείτε πώς πρέπει να είναι τα ασφαλιστήρια και για να σας δώσω έτσι μια ιδέα πώς θα μπείτε μέσα. Δεν προχωράει, βλέπω αυτό. Προχωράει. Θα μου πείτε περισσότερα τα βλέπουμε στα αγγλικά. Να σας πω κάτι. Είναι και στα ελληνικά, θα το δείτε τώρα. Ας πάμε στο logistics and liability το οποίο μας αφορά. Εδώ βλέπετε ένα βιβλιαράκι, το πατάτε και βγαίνει ένα flipbook που λένε μάλλον ηλεκτρονική. Δεν έχουν καλή συνδέση, γι' αυτό αργεί λίγο. Σε ομαλές συνθήκες είναι πιο γρήγορο.
μπορείτε να κάνετε και full page και μετά από κλικ να το δείτε, είναι αυτό. Όλα τα συμβόλαια είναι δίγλωσσα, τουλάχιστον εμείς θα έχουμε δίγλωσσα. Γιατί όλοι εσείς, οι περισσότεροι, είτε διαμεταφορείς, είτε logistics, είτε warehouse keepers, έχετε και πολυεθνικές εταιρείες. Οπότε, εάν φτάσει κάποια εταιρεία και σας πει αν είσαστε ασφαλισμένοι, να μπορεί να διαβάσει ασφαλιστείτε το συμβόλαιό σας. Ο ασφαλιστής, που στην προκειμένη περίπτωση είναι τα Lloyds του Λονδίνου, δεσμεύεται και στις δύο γλώσσες. Και επίσης, για να κλείσω, στο blog, το οποίο blog το βρίσκεται μέσα από το site από εδώ, δεν είναι μέσα στο blog, θα αναρτήσουμε την σημερινή μας συναισθίαση, συνάδελφοι αν θέλετε, θα την αναρτήσουμε και θα μπορέσετε ή και εσείς, αλλά και να προτείνετε στους φίλους σας, θα βγει μέσα να τη δείτε σε βίντεο, το οποίο πιστεύω ότι θα είναι επικοδομητικό. Και αν κάτι παραφράστηκε, ας πούμε, ή δεν το ακούσατε καλά, μπορείτε να μπείτε μέσα, σε περίπου 3 ημέρες θα το έχουμε αναρτήσει σε βίντεο, θα μπορέσετε δηλαδή να το βρείτε, αντί για φωτογραφία θα υπάρχει ένα βίντεο εδώ, το οποίο μπορείτε να μπείτε μέσα και να το δείτε. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω και τώρα εμείς ακούμε εσάς. Υπάρχει κάποιο μικρόφωνο? Είμαι ο Μακάκης Δημήτριος από τη διαμεταφορική ΑΕ. Ποτέ. Δεν έχουμε ποτέ γνωρίσει. Θέλω να κάνω 2 ερωτήσεις. Μία στον κύριο Σύριο και μία σε εσάς, κύριε Καλογεράκος. Πρώτα στον κύριο Σύριο. Για τον κύριο Σύριο. Μας είπατε ότι πρέπει να απευθυνθούμε εκτός χώρας για να ασφαλίσουμε τα εμπορεύματά μας. Δεν είπα αυτό ακριβώς. Είπα ότι οι επιλογές ασφάλισης πλέον, όπως εξελίχθηκε και εξελίσσεται η κατάσταση στην αμιγώς ελληνική ασφαλιστική αγορά, έρχονται απ' έξω, κατά κύριο λόγο. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να αποταθείτε κατευθείαν στο Λονδίνο ή στη Γαλλία ή στο Παρίσι για να ασφαλιστείτε. Υπάρχουν εταιρείες που δραστηριοποιούνται στην Ελλάδα, όπως η Παρούσα και άλλες, μέσω των οποίων υπάρχουν λύσεις σε capacity, αν το θέλετε, πολύ μεγαλύτερο, όπως και σε επιλογές κινδύνων, όπως και σε περιορισμό εξαιρέσεων, πολύ καλύτερες από αυτά τα συμβόλαια τα οποία κυκλοφορούν από τις αμιγώς ελληνικές εταιρείες. Να σας πω ένα παράδειγμα για που πιστεύω ότι θα σας καλύψει. Στα συμβόλαια ευθύνης, οι ελληνικές ασφαλιστικές εταιρείες ως επιτοπλίστων βάζουν ρήτρες σε... Αυτά είναι παράδειγμα. Όχι, κοιτάξτε, μιλάω για την αστική ευθύνη. Στην ασφάλιση φορτίου, στην κάρτα ασφάλιση, οι ρήτρες υπάρχουν. Στην ευθύνη όμως, οι μόνοι οι οποίοι έχουν εφεύρει και κάνουν μετακόμιση των ρητρών είναι οι ορισμένες ή σχεδόν όλες οι ασφαλιστικές ελληνικές εταιρείες. Δεν μπορεί κάποιος να ασφαλίσει την ευθύνη του με ρήτρα σε. Καταλάβατε. Η ασφάλιση ευθύνης έχει συγκεκριμένες κατηγορίες. Σε εξειδικευμένα φορτία. Δηλαδή... Ξέρει ο κ. Καλογεράκος γιατί λέω. Συγγνώμη. Τα γνώριζω. Άλλωστε είναι και η Γιουνενάκερ εδώ. Νομίζω ότι είναι άτομα από την Γιουνενάκερ. Μιλάτε τώρα για τσιγάρα. Τσιγάρα είναι το νούμερο 1 κίνδυνο, ας πούμε, παγκοσμίως, όχι μόνο στην Ελλάδα. Θα σας πω το εξής. Να συμπληρώσω τον κύριο Σύριο. Πρώτον, να ξεκαθαρίσουμε τι εννοούσε ο κύριος Σύριος, ασφαλιστικά να το ξεκαθαρίσουμε, γιατί ήταν ουσιαστικός, ας πούμε, στο τι εννοούσε. Να ξεκαθαρίσουμε τι εννοεί εταιρεία εξωτερικού και σοβαρές μεγάλες ελληνικές εταιρείες. Εμείς τι είμαστε πηγή, είτε ασφαλιστικά είτε αντασφαλιστικά. Μην ξεχνάτε ότι όλες οι ασφαλιστικές εταιρείες καταλήγουν εκεί που είμαστε εμείς. Στα Lloyds του Λονδίνου. Αντασφαλιστικά. Άρα λοιπόν τι γίνεται, είμαστε πηγή. Δεν το κρύβουμε, είναι γνωστό. Ούτε μπορώ εγώ να αρχίσω να λέω την τα Lloyds, τα οποία τα ξέρετε εσείς και ενδεχομένως να τα ξέρετε και καλύτερα από μένα, που είμαι 35 χρόνια την τα Lloyds.
Τώρα, στον εξειδικευμένο κίνδυνο, γιατί εκεί θα ήταν το ερώτημα που θα μου κάνατε, έτσι δεν είναι. Στον εξειδικευμένο κίνδυνο, πρώτον, το γνωρίζετε και πάρα πολύ καλά, ότι το ασφάλιστρο είναι στα ύψη. Δηλαδή, για ένα διαμεταφορέα, απλών μεταφορών, το ασφάλιστρο μπορεί να είναι ένα, για σας πάει πάνω από 5 μονάδες. Έτσι, για να μην συγκρίνουμε τώρα. Δεν είναι συγκρίσιμα. Θα ήθελα να πω το εξής όμως. Ότι η δύναμη του ασφαλιστή εκεί φαίνεται. Το αν μπορεί να αναλάβει τέτοια capacity που λέγαμε. Τέτοιους όγκους ασφάλισης. Όπως είναι τα τσιγάρα, όπως είναι τα ποτά που είναι σε πρώτο κίνδυνο και βέβαια κάποια άλλα. Δεν ξέρω, ο κύριος Μπονάνος είναι μεταξύ μας. Όχι. Λόγω χάρη. Καύσιμα. Τι είπατε? Καύσιμα, για παράδειγμα, χημικά. Καύσιμα. Εμείς ασφαλίσαμε τα δύο που το ένα γέρνει. Πώς τα λέμε. Τα υποβρύχια. Εκεί να δείτε capacity. Όχι μόνο capacity, και τρόπους μεταφοράς. Να κλείνει όλο στον πόλο για να περάσουμε ένα κομμάτι που το κάθε υποβρύχιο για 13 κομμάτια. Και τώρα έχουμε άλλα 2 υποβρύχια. Δηλαδή δείτε capacity και σας το λέω τώρα και πάντα το σαμίδης εσείς που είσαστε δημοσιογράφος, σας το λέω τώρα για αυτό που λιγάκι γέρνει, μυριοεκατοστά γέρνει. Εγώ ασφάλισα όλη τη μεταφορά όλων των αντικειμένων που ήρθαν για τα υποβρύχια. Και το περίπημα, αλλά και από τη Γερμανία που ήρθαν αυτά είχαν 80% αντισαφρενιστικά ωφέλη. Και γίνονται άλλα 2 τώρα. Αυτή ήταν η συμφωνία του κράτους με τους καινούργιους αγοραστές του Καραμαγά. Και αυτά έχουν πάλι 80% αντισαφρενιστικά ωφέλη. Και το γερμανικό κράτος, και τώρα είναι καθοδόν, έκανε δώρο στο ελληνικό κράτος ένα ρημουλκό, απλώς και μόνο για να πει ρε παιδιά, εντάξει, κάναμε ένα μικρό λαδάκι που δεν είναι λάθος. Να τους βουλώσει τα στόματα. Δεν είναι να βουλώσει τα στόματα, μην το λέμε έτσι. Στην ναυτιλία γίνονται αυτά. Τα vibrations και τα καλυμπράζ των σκαφών, άμα τα μελετήσετε, έχουν να δείτε τι ντεπίσες τους έχουν που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Βάζω τόσοι τα βρίσκουνε, οι ναυπηγοί τα βρίσκουνε και με γυμνό μάτι τα βρίσκουν. Βάζω τόσοι, αυτό είναι, δεν είναι συγκρίσιμα. Δεν είναι συγκρίσιμα. Ο κύριος πρώτος είναι ειδικός να μεταφέρει με flexi tanks. Η φορτία υγρά. Εχθές που συζητούσαμε το πρώτο που είπα. Γεμίζει το flexi tank up to the level που δίνει ο κατασκευαστής. Αν δεν γεμίσει, παλιδρομεί το λάδι ή το οτιδήποτε είναι μέσα και σπάει το flexi tank αμέσως. Το κάθε φορτίο έχει ιδιαιτερότητα. Εγώ είμαι εξειδικευμένος σε φορτία, θαλάσσιες και φορτία, θαλάσσιες και μηδενικές φορτία, είμαι εξειδικευμένος. Μπορώ να σας πω για ό,τι φορτίο θέλετε. Λοιπόν, δεν ξέρω αν σας κάλυψα και πολύ περισσότερο. Έχω 2 ερωτήσεις, μία νομική και μια ασφαλιστική. Νομική εδώ και όλοι με τον... Λοιπόν, το νομικό σκέλος, όταν πρόκειται για μια διεθνή μεταφορά, ποια νομοθεσία υπερισχύει, η ελληνική ή η διεθνή συμβάση, όταν συμβεί μέσα τα γεωγραφικά πλαίσια της χώρας μας? Μάλιστα. Κοιτάξτε να σας πω κάτι πρακτικά. Μιλάμε για διεθνή οδική μεταφορά πάντοτε ή γενικώς. Σε όλες τις διεθνείς μεταφορές έχουν εφαρμογή κάποιες διεθνείς συνθήκες, οι CMR στις οδικές, οι COTIF στις σιδηροδρομικές και πάλι λέγοντας αεροπορικές και θαλάσσιες. Εφόσον λοιπόν έχουν κυρωθεί και πράγματι έχουν κυρωθεί με νόμο όλες αυτές οι συνθήκες στην Ελλάδα, από την Ελλάδα, πλέον αποτελούν εσωτερικό δίκαιο, το οποίο υπερισχύει στις ειδικές του διατάξεις έναντι του κοινού δικαίου του δικού μας. Δηλαδή όταν η ΣΕΜΕΡ προβλέπει περιορισμό της ευθύνης, νομοθετικά δηλαδή, αυτό υπερισχύει του κοινού δικαίου που δεν προβλέπει. Ένα παράδειγμα. Για να έχουμε εφαρμογή όμως των συνθηκών αυτών, χρειάζεται τουλάχιστον ένα από τα δύο κράτη
τόπος αποστολής, τόπος παραλαβής, να έχει προσχωρήσει και να έχει κυρώσει τη συνθήκη αυτή. Αν μιλάμε για την Ελλάδα και σαν τόπο αποστολής ή σαν τόπο παραλαβής, πάντοτε εφαρμόζονται οι συνθήκες, εφαρμόζονται και υπερισχύουν οι ειδικές τους διατάξεις, δεδομένου ότι η Ελλάδα σε όλες αυτές τις συνθήκες έχει προσχωρήσει, τις έχει κυρώσει με νόμο και αποτελούν, ας το πούμε έτσι κομψά, αυξημένης ισχύως εσωτερικό δίκαιο. Τώρα το ασφαλιστικό σκέλος, αν κάνουμε μια συνδυασμένη μεταφορά αλυσίδα με κοντέινερ για παράδειγμα, υπάρχει ένα πρόβλημα. Αν συμβεί μια βαρία στο φορτίο, επειδή το κοντέινερ είναι σφραγισμένο, πώς μπορεί κάποιος να διαπιστώσει σε ποιο στάδιο έχει γίνει η ζημιά του φορτίου? Υποθετικό παράδειγμα. Έχουμε ένα φορτίο από την Κρήτη με φρούτα σε κοντέινερ ψυγείο. Μπαίνει σε ένα καράβι, μετά από το καράβι το πειρά, μπαίνει σε ταλίκα ή τρένο και φτάνει το παραλήπτη και κάποια βαρία το προϊόν μέσα. Ποιος έχει την ευθύνη και την αντίστοιχη υποχρέωση να καλύψει σε μια τέτοια αλυσίδα? Θα το εγώ γιατί αγγλικά μιλάτε? Ναι. Μου δώσατε το καλύτερο line τώρα, την καλύτερη ατάκα. Να μην το πω έτσι. Απλά προσέχετε. Επειδή αυτό απασχόλησε την διεθνή κοινότητα και ιδιαίτερα το CCI, το Chamber of Commerce, το ICC, το Chamber of Commerce, θα σας πω το εξής, ότι ήδη τρέχει και έχει γίνει καινούργια συνθήκη, τα Rotterdam Rules, τα οποία διέπουν όταν υπάρχει συνδυασμένη μεταφορά, ακούγομαι, όταν υπάρχει συνδυασμένη μεταφορά, διέπει τις ευθύνες της συνδυασμένης μεταφοράς. Αυτή είναι η καινούργια συνθήκη, μπορείτε να την βρείτε μέσα στο blog το δικό μας. Ένα λίγο που να σας το δείξω. Είναι και στην ελληνική και στην αγγλική. Αλλά στην ελληνική έχω κάνει ανάλυση που είναι η μοναδική φορά που σε συνθήκη αποδίδονται και υποχρεώσεις και ευθύνες των φορτωτών πλέον. Μπορείτε να το βρείτε μέσα στο site, οπότε να το πάρετε, να το κάνετε, το blog είναι ελεύθερο, μπορείτε να το εκτυπώσετε, να το διαβάσετε. Η ευθύνη, όπως σας είπε ο κ. Σύριος, είναι σύμφωνα με τη συνθήκη. Και πώς θα αποδοθεί η ευθύνη? Εμείς σαν ασφαλιστές βλέπουμε τα Rotterdam Rules σε μια καλή ευκαιρία να αποσαφινιστούν κάποια πράγματα. Γιατί τι λέγαμε? Φταίς εσύ και εσείς λέγατε φταίει ο δίπλα. Φταίει ο δίπλα, φταίει ο παραδίπλα, όπως είπε ο κ. Σύριος, ο ένας διαδοχικός μεταφορέας ή και μεταφορέας προς τον άλλον. Το successive forwarder ή successive, δεν με διευκολύνουν τη γλώσσα μου, δεν θα ξαναγεννηθώ έτσι, σας το υπόσχομαι. Λοιπόν, ο ένας προς τον άλλον. Εδώ αυτή η συνθήκη δείχνει ότι θα λύσει πολλά προβλήματα. Και ιδιαίτερα αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ποιες είναι οι ευθύνες των φορτωτών. Γιατί μέχρι τώρα όλες τις συνθήκες λέγανε ανωτέρα βία αποδεικνυόμενη. Η σαφής υπάρχει, δηλαδή η ακαταλληλότητα συσκευασία αποδεικνυόμενη. Η σαφής stewards, εάν το stewards έγινε από τον φορτωτή. Αυτή η συνθήκη όμως προσδιορίζει πολλά περισσότερα πράγματα σαν ευθύνες και ιδιαίτερα για φορτία, επικίνδυνα φορτία. Μπείτε μέσα στο blog, πάρτε τα είτε αγγλικά είτε ελληνικά, διαβάζετε τα και να καταλάβετε. Για να συμπληρώσω κάτι, επειδή η συνθήκη του Rotterdam ακόμα δεν έχει κυρωθεί. Έχει κυρωθεί, όχι, δεν έχει καταστεί εσωτερικό δίκαιο, άρα δεν εφαρμόζεται ακόμα. Αυτό που ισχύει σε γενικές γραμμές χωρίς να το δώσει στο κόμπο, γιατί υπάρχουν πολλές υποπαράγραφοι, είναι ότι αυτό που εξετάζουμε για να δούμε ποιοι κανόνες, βάσει ποιων κανόνων δικαίου θα απαιτηθεί η αποζημίωση και θα αποδοθούν οι ευθύνες στη συνδυασμένη μεταφορά, κοιτάμε την κυρίαρχη μεταφορά, αν μου επιτρέπετε. Στο παράδειγμα που είπατε,
Δηλαδή ότι βάζουμε ένα κοντέινερ σφραγισμένο και το βάζουμε σε ένα πλοίο, δηλαδή ένα φορτηγό το βάζει μέσα στο πλοίο και ένα φορτηγό το βγάζει από το πλοίο και το παραδίδει στη λαχαναγορά, ας πούμε. Όχι, μπορεί να μην βάλει το κοντέινερ, Ναι. το αφήνει μέσα σαν κοντέινερ. Σωστά. Και το κοντέινερ από το καράβι πάει στο Αυτό χρειάζεται κάποιος να το βάλει μέσα στο καράβι και κάποιος να το βγάλει. Είναι προφανές ότι είναι θαλάσσια η μεταφορά κατά κύριο λόγο. Δηλαδή η μεταφορά του εμπορεύματος γίνεται διαθαλάσσης, απλώς το φόρτωμα, το ξεφόρτωμα, η φόρτωση και η εκφόρτωση γίνεται οδικός. Φυσικά δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Άρα εφαρμόζουμε τους κανόνες της θαλάσσιας μεταφοράς εκεί για να αναζητήσουμε ευθύνες και να ιτηθούμε αποζημίωση. Είναι υπομέστα, το φορτηγό είναι υπομέστα. Άλλη ερώτηση. Κύριε Καλογεράκο. Εσείς είναι μια κυρία Βολή και να μιλήσει κύριε. Κύριε Καλογεράκο, θέλω την εμπειρία σας πάνω στο κομμάτι της εφοδιαστικής αλυσίδας σε συνδυασμό με τις συνδυασμένες μεταφορές που είναι πλέον το μέλλον στη μεταφορά. Γιατί εκεί βαδίζουν όλα. Ανέφερε το μέλλον της μεταφοράς. Ναι, αλλά τώρα έχει φτάσει στο τέρμα. Από εδώ και πέρα πρέπει να ξεκινάμε, και ήδη εγώ ξεκινάω τις συνδυασμένες μεταφορές. Σε ένα τέτοιο παράδειγμα που λέει ο κύριος, έρχεται ένα κοντέινερ από το εξωτερικό στο Σέμπο, ξεφορτώνεται, μοιράζεται σε 5 παραλήπτες. Στη συνδυασμένη μεταφορά θα μπουν 5 διαφορετικά αυτοκίνητα που θα έχουν άλλους 15 μέσα παραλήπτες. Πώς καλύπτονται αυτά τα ασφαλιστικά, όλη αυτή η διαδικασία? Ο κάθε εμπλεκόμενος στη μεταφορά ή στη διαμεταφορά θα πρέπει να είναι ασφαλισμένο. Την ευθύνη του. Όπως και εγώ είμαι ασφαλισμένος. Σαν διαμεταφορέας. Όποια είναι η δραστηριότητα, και εγώ σαν μπρόκερ είμαι ασφαλισμένος. Για τυχόν παραλήψεις που μπορεί να κάνω εγώ κατά τη διάρκεια της δικηγόρου είναι ασφαλισμένοι. Οι custom brokers, εθελονιστές είναι ασφαλισμένοι. Ο κάθε ένας που ασκεί ένα επάγγελμα και ιδιαίτερα ελεύθερο επάγγελμα πρέπει να έχει συμβόλαιο αστικής ευθύνης. Το λέει ο νόμος, το λένε οι διεκτές. Βέβαια μην κοιτάτε εδώ το ελληνικό κράτος που λέει ναι μεν, αλλά δεν με ενδιαφέρει, γιατί εγώ έχω ρωτήσει πυροσβέστη και λέω, λέξει αυτό το βιβλίο, λέει 25, μια γραμμή 132. Τι εννοεί αυτό? Δεν ξέρει. Είναι η LDR, τι λέει? Είναι νόμος του κράτους από το 87. Το 92 που κάναμε με το ελληνογερμανικό επιμελητήριο, καλέσαμε τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Μεταφορών στο πάνελ και λέει, εγώ παιδιά δεν τα ήξερα αυτά. Ήταν 5 χρόνια νόμος του κράτους. Καταλαβαίνετε τώρα ότι βρισκόμαστε πελαγοδρομούμε, ας πούμε. Ο κύριος. Ζητήσατε... Τι είπατε? Η κυρία μου, νομίζω που θα. Εγώ ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Α, είδαμε χέρι αυτό. Το δικό μου χέρι. Σε μένα εσύ βιωσύνη. Και στους δυο σας. Είναι λίγο μια ερώτηση που ενοχλεί πολλούς ασφαλισμένους. Όταν λέμε τη λέξη επαγγελματική, να έχουν τα εμπορεύματα, επαγγελματική συσκευασία, επαγγελματική στιβασία. Τι εννοούμε με τη λέξη επαγγελματική? Νομικά και μετά ασφαλιστικά το ξυλοξέρω, αλλά το ξανακούσω. Όσον αφορά αυτό που συνηθίζεται εμείς να αναζητούμε, δεν είναι το επαγγελματικό, είναι το κατάλληλο. Αυτή είναι η έκφραση. Το τι είναι κατάλληλη συσκευασία ή στιβασία κρίνεται από το τι συνηθίζεται επαγγελματικά, έρχομαι στον όρο που χρησιμοποιήσατε, για το συγκεκριμένο μεταφερόμενο είδος. Ήτι, εάν έχουμε παραδείγματος χάρη έπιπλα να μεταφέρουμε και τα βάλουμε σε ένα χαρτοκιβώτιο ή σε ένα νάιλον, πιστεύω από την μικρή εμπειρία, έτσι, από το βλέπε υποθέσεις μεταφορών, ότι δεν είναι κατάλληλη
Άρα επαγγελματική, όπως είπα, τη συσκευασία. Εμείς αυτό ψάχνουμε. Και το κατάλληλο οθεί στο επαγγελματικό μετά. Αν κάτι από αυτά λείπει, τότε χωρίς πολύ κόπο μπορούμε να οδηγηθούμε σε αυτό που λέμε ακατάλληλη συσκευασία και εφόσον την έχει κάνει ο φορτωτής να απαλλαγεί ο μεταφορέας και ο παραγγελιοδόχος. Και θα μου επιτρέψετε για να πω κάτι στον κύριο πριν για το θέμα της συνδυασμένης μεταφοράς, ότι ας μην μπερδεύουμε το κομμάτι ασφάλισης αστικής ευθύνης διαμεταφορέα με το κομμάτι ασφάλιση εμπορεύματος. Εφόσον εσείς έχετε αναλάβει σαν διαμεταφορική εταιρεία την εκτέλεση μιας συνδυασμένης μεταφοράς, αυτό που καλύπτεται είναι η αστική σας ευθύνη ασχέτως σε ποιο κομμάτι θα συμβεί. Το μόνο που χρειάζεται διευκρίνηση σε αυτές τις περιπτώσεις είναι τι έχετε αναλάβει. Έχετε αναλάβει μέχρι το λιμάνι ή μέχρι την αποθήκη, door to door δηλαδή. Αν έχετε ξεκινήσει, αν έχετε αναλάβει από εκεί που ξεκινάει, την αποθήκη που ξεκινάει το εμπόρευμα και μετά όπως είπατε διοχετεύετε σε 5 διαφορετικούς παραλήπτες, εσείς έχετε τη φροντίδα και αυτής της τελικής μεταφοράς, η ευθύνη σας φτάνει στην αποθήκη του τελικού παραλήπτη. Άρα λοιπόν εσείς δεν έχετε να απασχολείστε με το αν έγινε εδώ, έγινε εκεί, έχω 5 ή 10 διανομές να κάνω. Το μόνο που χρειάζεται είναι να ασφαλίσετε την ευθύνη σας όπου και να συμβεί αυτό. Αρκεί να διευκρινίσετε τι έχετε αναλάβει. Μέχρι το λιμάνι, μέχρι την αποθήκη και από εκεί και πέρα τα αναλαμβάνει ο ασφαλιστής όλα τα υπόλοιπα. Κάτι άλλο που ήθελα να συμπληρώσω είναι το εξής, ότι όταν κόβεται μια φορτωτική, ιδιαίτερα οι διεθνείς φορτωτικές, έχουν μόνο παρατηρήσεις. Υπάρχουν παρατηρήσεις, ιδιαίτερα στο CMR, γιατί οι θαλάσσιες, οι αναφορικές έχουν είναι δομημένες διαφορετικά, αλλά ιδιαίτερα στο CMR επάνω, μπορεί κάλλιστα ο οδηγός, τώρα έψαχνα να βρω ορισμένα λεξικά, αλλά είναι λιγάκι δύσκολο να το βρω, γιατί είναι χάος το κομπιούτερ, το οδηγό είναι χάος. Λοιπόν, να σας δείξω πώς λέμε τα packing standards για τα έπιπλα. Είναι 132 σελίδες με φωτογραφίες και οδηγίες. Όταν το έστειλε λοιπόν σε ένα πελάτη μας, ότι κύριε, τα έπιπλα που εισάγεις να πεις του Γερμανού να τα είναι έτσι, λέω Γερμανός, ναι, δεν το ξέρω, αλλά συγγνώμη, θα το εφαρμόσω, θα κλείσω το εργοστάσιό μου. Όταν πάω σε τέξη και κλείσω το εργοστάσιό μου. Καταλαβαίνετε τώρα τι γίνεται. Αυτό βέβαια, η ακαταλληλότητα συσκευασίας ιδιαίτερα, δεν θα την πει το νομικό σου το ασφαλιστής, θα την πει ο πραγματογνώμονας. Και ο πραγματογνώμονας είναι κατά τέτοιο τρόπο, δηλαδή οι γνώσεις του είναι τέτοιες, οι οποίες θα αποδείξουν ότι υπάρχει ακαταλληλότητα. Τώρα, όσον αφορά, να επανέλθω σε αυτό που λέω για τη διεθνή συνθήκη μεταφοράς στην οδική, δηλαδή το CMA, υπάρχουν παρατηρήσεις που πρέπει εσείς οι διαμεταφορείς ή οι μεταφορείς να δίνουν οδηγίες στους οδηγούς σας, να το γράφουν. Γιατί αν δεν το γράψουμε, έχει τη λόγω σας ότι φέρει ακεραία την ευθύνη. Δηλαδή, ο κύριος έλεγε για την ΟΠΑ, φρούτα, λαχανικά κτλ. Έτσι δεν λέγατε. Φρούτα, λαχανικά, τέτοια πράγματα. Υπάρχει δυνατότητα να πάει να πάρει, ξέρω εγώ, γίνονται μεγάλες εξαγωγές φράουλας από την Ιουγκοσλαβία καταξυγμένες. Άμα δει ότι τα κυβόρια στάσουν, πάνω να πει ότι η πρόκληση δεν έχει γίνει καλά. Απλά πράγματα. Ορίστε. Ονομάζομαι Χρυσούλας, εκτελώ οδικές εθνικές μεταφορές. Θα ήθελα μία... Χρυσούλας λέγομαι. Θεσσαλονίκη. Όχι Θεσσαλονίκη, είναι όφητα, συνωνυμία είναι. Θα ήθελα να ρωτήσω, όταν κατά τη φόρτωση, αν την ευθύνη την ώρα της φόρτωσης γίνει μία ζημιά, γιατί υποτίθεται ότι την επίβλεψη την έχει ο μεταφορέας, αλλά στην ουσία δεν φορτώνει ο μεταφορέας, φορτώνει η αποθήκη το περαινοφόρο. Γίνει ζημιά,
μέσα στο όχημα κατά την ώρα της φόρτωσης. Ποιος θα αναλάβει την ευθύνη? Εδώ είναι ένα ζήτημα το οποίο πολύ εύστοχα το θέτεται και απασχολεί γενικώς και στην εθνική και στη διεθνή μεταφορά. Εδώ λοιπόν έχουμε τα εξής κριτήρια. Αν η φόρτωση είναι κατά πλήρες φορτίο, είστε εξοικειωμένοι με την έκφραση, δηλαδή ένα φορτικό το γεμίζουμε με ένα εμπόρευμα από τον ίδιο αποστολέα και τον ίδιο παραλήπτη πιθανό. Εκεί είναι σαφές ότι τη φόρτωση την κάνει το αποστολέας. Όταν έχουμε γκρουπάζ φορτίο, είναι αδιανόητο ο κάθε ένας αποστολέας να επιμελείται των φορτώσεων. Μπορεί να δίνει κάποιες οδηγίες γενικής φύσεως. Άρα λοιπόν πρακτικά εμείς όταν δικάζουμε τέτοιες υποθέσεις, λέμε είναι κατά πλήρες φορτίο, αν δεν έχουμε κάποιο συγκεκριμένο έγγραφο που να λέει ότι παρόλο που είναι κατά πλήρες φορτίο, το ανέλαβε ο παραγγελιοδόχος και ο μεταφορέας το έργο της φορτώσεως, τότε θεωρούμε ότι ο μεταφορέας δεν έχει ευθύνη. Όταν έχουμε γκρουπάζ, θεωρούμε ότι ο μεταφορέας και αντίστοιχα ο παραγγελιοδόχος, αν μεσολαβεί, έχει ευθύνη, διότι στο γκρουπάζ είναι πρακτικά ανεφάρμοστο ο κάθε ένας αποστολέας που βάζει προσφόρτωση εμπορεύματα να επιμελείται και της φορτώσεως. Πιστεύω ότι έτσι αντιλαμβάνεστε πότε μοιράζεται η ευθύνη και σε ποιον. Δηλαδή την ευθύνη θα αναλάβει ο φορτωτής, η αποθήκη, η logistic. Εφόσον η φόρτωση γίνεται από αυτόν, ειδικά στο θέμα της κατά πλήρες φορτίο μεταφοράς, είναι αυτός που κάνει τη φόρτωση. Συνήθως την κάνει ο αποστολέας ή η αποθήκη στην οποία έχει αναθέσει ο αποστολέας. Άρα λοιπόν ο μεταφορέας εκεί απαλλάσσεται εφόσον οφείλεται σε κακή φόρτωση που δεν πραγματοποιεί ο ίδιος. Το αντίστροφο γίνεται στο γκρουπάζ. Πρακτικά. Δεν σημαίνει όμως ότι στο κατά πλήρες φορτίο πάντοτε την κάνει ο αποστολέας, μπορεί να την κάνει και ο μεταφορέας. Τη φόρτωση. Αυτό αν προκύπτει από κάτω, τότε η ευθύνη πέφτει, να το πω έτσι, στο κεφάλι. Αν προκύπτει στην πρωτοτική επάνω ότι ανέλαβε την υποχρέωση. Είναι άλλο έγγραφο, δεν είναι ανάγκη να είναι πρωτοτική. Μπορεί να είναι με ένα φαξ, με ένα mail που να λένε ότι συμφωνούμε να αναλάβετε τη φόρτωση. Όταν έχω φορτώσει το φορτηγό και μου έχει υπογράψει στο δελτίο αποστολής που κόβω εγώ σαν αποθήκη, ο μεταφορέας παρελήφθησε το εμπόρευμα καλώς και το εμπόρευμα στη διαδρομή γίνει κάτι, ένα φρενάρισμα, κάτι και χαλάσει, πώς θα έχει την ευθύνη η αποθήκη? Δεν είπα αυτό. Είπα κατά τη διάρκεια της φόρτωσης αν γίνει ζημιά. Κατά τη διάρκεια της φόρτωσης φορτώνει σωστά. Ή γίνεται η ζημιά, δεν το παίρνει είδηση καθόλου. Γιατί τα πυρούνια μου εξέχουν και πάω τρυπάω. Δεν το έχει παρελθίσει. Εμένα μου έχει υπογράψει το δελτίο παρελθόν. Υπάρχει ο μεταφορέας, όπως λέει ο κ. Καλογέρακος, συμβαίνει κατά τη διάρκεια της μεταφοράς η ζημία πλέον. Αν όμως υπάρχει τρόπος ασφαλούς ανταπόδειξης, γιατί αυτό είναι ένα τεκμήριο, το οποίο στο τεκμήριο όμως είναι μαχητό, μπορεί να ανατραπεί. Εάν υπάρξουν τα ανάλογα ουσιαστικά αποδεικτικά μέσα, ώστε να πούμε ότι είναι αδιανόητο να γίνει κατά τη διάρκεια της μεταφοράς, έγινε π.χ. από τα πυρούνια όπως είπατε, και μπορεί να αποδειχθεί, τότε ναι. Πλην όμως η πράξη έχει δείξει ότι είναι δυσχερή αυτά τα πράγματα. Χαρικός Κυριάκος λέγουμε, από την Cargo Group είμαι. Απλώς υπάρχει περιπτώσεις όταν ο μεταφορέας έχει φορτώσει σε μένα και έχει πάει σε μια άλλη αποθήκη γιατί ήθελε να βάλει άλλο εμπόρευμα από πάνω από τις μπαλέτες που του έχω φορτώσει εγώ και έχει τραβήξει το μισό φορτίο έξω. Αυτό είναι γκρουπάζ φορτώσει. Όχι. Για από μένα είναι πλήρης φορτίο. Αλλά δεν είμαι γνώστης εγώ. Πλήρες φορτίο σημαίνει ένα φορτικό όχι μόνο δικά σας. Μόνο δικά μου. Ναι. Πλήρες φορτίο. Ναι, αλλά εγώ δεν είμαι γνώστης γιατί δεν παρακολουθώ το φορτηγό. Το φορτηγό έχει φύγει από μένα και έχει πάει σε άλλη αποθήκη. Τότε δεν είναι κατά πλήρες φορτίο η φόρτωση. Από μένα είναι πλήρες, σαν βάρος, σαν όπως δεν είναι μεταφορά κατά πλήρες φορτίο. Είναι και βάρος το φορτίο. Είναι μισό. Αλλά ο μεταφορέας τώρα θέλει να βγάλει και άλλα χρήματα. Εμείς δεν θέλουμε, όταν λέμε κατά πλήρες φορτίο δεν εννοούμε τον καθένα.
δικό μου. Ναι, δεν το κρίνουμε έτσι. Εμείς λέμε μεταφορά για καυλίες χωρίς. Όταν το φορτηγό είτε είναι μισό είτε είναι ολόκληρο, μεταφέρει μόνο ενός αποστολέα προς. Ναι, μόνο ενός αποστολέας, 22 τόνους, 25 τόνους. Αλλά σταματάει σε άλλο πρακτορείο και παίρνει και άλλα πράγματα. Και έχει βγάλει το μισό φορτίο έξω. Κατά παράβαση έχει βγάλει το μισό φορτίο έξω. Ναι. Θα έχει διαλύσει ο άλλος φορτωτής με τα Τότε έχει πλοία. ευθύνη ο μεταφορέας. Μα πού μου θα το αποδείξει εμένα, εγώ δεν ξέρω. Εφόσον όταν φτάσει το εμπόρευμα και διαπιστωθεί ζημία, από εσάς παρέλαβε καλώς, έτσι δεν είναι. Ναι. Παρέλαβε Η καλώς. ασφάλεια όμως θα κυνηγάει εμένα γιατί θα μου αποδείξει ότι τα υφυπή στο φυρούν το δικό μου. Okay. Είναι απλή η απάντηση. Παρέλαβε κανονικά το φορτίο. Ναι. Έχει κάνει καμία σημείωση ότι δεν παρέλαβε κανονικά το φορτίο. Ναι. Έχει πλήρη ευθύνη. Τελείωσε. Μισό λεπτό. Μην το συζητάμε. Όχι. Εδώ είπε ο κυρίως ότι αν θα πραγματογνώμων ο μεταφορέας θα το αποδείξει, λέει, θα πει ότι φόρτωσα μόνο από εκεί. Γιατί δεν είναι χάζος να πάει να πει ότι φόρτωσα και από αλλού. Επειδή το ερώτημα είναι περίπλοκο, σας λέω το εξής. Παραλαμβάνει κάποιος ένα φορτίο χωρίς καμία υποσημείωση στην ποδοτική ότι εγώ παρέλαβα 10 μπουκάλια σπασμένα, ξέρω εγώ. Όχι, δεν ή ένα κυβότιο θεματικό. Από εκεί πέρα έχει πλήρη ευθύνη. Να δώσουμε σε κύριο Ρόδο το λόγο, να ζητάει πολλή ώρα το λόγο. Σε αυτό που είπε ο κύριος Χρυσούλας, πολλές φορές όταν φορτώνονται φορτηγά απαγορεύουν από τις εγκαταστάσεις των οδηγών να παρίσταται στη φόρτωση. Πιστεύω πως παρόλο που θα φορτωθεί κακώς το φορτηγό και την ευθύνη, όσο λέτε και δεν είμαι νομικός, θα την έχει ο φορτωτής, οι αποθήκες, σε περίπτωση ατυχήματος έχει την ευθύνη και ο μεταφορέας. Διότι πιστεύω πως όφιλε να γνωρίζει το πώς έχει γίνει στη βασία. Εξαρτάται, όταν λέτε ατυχήμα, η ζημία, όταν συμβαίνει και διαπιστώνεται είτε όταν συμβεί το ατύχημα είτε μετά κατά το χρόνο παραλαβής από τους πραγματογνώμονες που εμπλέκονται, αποδίδεται σε κάποια αίτια. Εάν αποδίδεται σε ατύχημα κατά τη διάρκεια της μεταφοράς, τότε η ευθύνη είναι του μεταφορέα. Αν αποδίδεται σε κακή φόρτωση, η οποία προκάλεσε το ατύχημα, τότε πάλι ο μεταφορέας δεν έχει ευθύνη και πάει στο φορτωτή η ευθύνη. Δηλαδή αν εγώ φορτώσω το φορτηγό και γέρνει και του πάρει στο δρόμο και με αυτό διαπιστώνεται ότι δηλαδή λόγω κακής φόρτωσης είχαμε ένα ατύχημα το οποίο κατέστρεψε το φορτίο, πάλι απαλλάσσει το μεταφορέας, διότι η γενεσιουργός αιτία δεν ήταν το ατύχημα από μόνο του, αλλά η κακή φόρτωση που το προκάλεσε. Και ένα δεύτερο, όταν υπάρχει υπέρβαρο στο 10%, έτσι, που συνήθως όλοι είναι μέσα, καλύπτεται ο μεταφορέας από αυτό ή σε περίπτωση ατυχήματος λόγω του ότι είναι πάνω από το επιτρεπόμενο, την άδειά του δεν το καλύπτει? Έτσι αλλιώς όταν έχουμε ένα ατύχημα, αν αυτό το ατύχημα έχει συμβεί χωρίς την εμπλοκή υπετιότητα άλλου τρίτου, ο μεταφορέας ευθύνεται με την αντικειμενική ευθύνη, ούτως ή αλλιώς. Εάν δεν έχει εκτραφεί από τον δρόμο μόνος του, έχει προκαλέσει μόνος το ατύχημα, αυτό στις εθνικές μεταφορές συνιστά βαριά αμέλεια, στις διεθνείς η θελημένη κακή διαχείριση. Επομένως δεν χρειάζεται καν να εξετάσουμε το υπέρβαρο εκεί. Αυτοτελώς το υπέρβαρο δεν μπορεί να τον χρεώσει με βαριά αμέλεια ή θελημένη κακή διαχείριση, αν μιλάμε εθνική διεθνή, πλην όμως ασχέτως υπέρβαρου υπάρχει αντικειμενική ευθύνη. Συνέβη κατά τη διάρκεια της μεταφοράς. Είσαι υπεύθυνος. Είναι ως επιτοπλίστων ανοίξει το μεταφορικό χώρο υπό ευρεία έννοια. Εκείνο το οποίο χρειάζεται μεγάλη προσοχή είναι η διάκριση της ασφάλισης του πράγματος, του φορτίου, των αποθηκευμένων εμπορευμάτων από την ασφάλιση ευθύνης. Ακούω συχνά από ανθρώπους από το χώρο σας που έρχονται στο γραφείο όταν δέχονται αγωγές που λένε «Μα εγώ γιατί να το ασφαλίσω αφού το έχει ασφαλισμένο ο πελάτης μου». Και αυτό το ακούω πολύ έντονα
τα τελευταία χρόνια από τους αποθηκευτές. Μα το έχει ασφαλισμένο ο πελάτης. Εγώ γιατί? Όταν η ασφαλιστική εταιρεία του πελάτη αποζημιώσει, υποκαθίσταται εναντίον σας. Άλλο η αστική ευθύνη, άλλο η ασφάλιση του πράγματος. Εκεί χρειάζεται μία προσοχή, ώστε γιατί πολλοί έρχονται και λένε μα δεν το ήξερα, δεν έκανα τίποτα γιατί νόμιζα ότι είμαι ασφαλισμένος. Άλλο η ασφάλιση του πελάτη, άλλο η ασφάλιση του αποθηκευτή, του logistician, του μεταφορέα και ούτω καθεξής. Αυτό ήθελα να πω από την πλευρά τη δική μου, επειδή αυτές τις οχλήσεις δεχόμαστε σε βαθμό πλέον ο οποίος είναι υπερβολικά μεγάλος, θα έλεγα. Εγώ θα ήθελα να σας δώσω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε πώς δουλεύει το σύστημα και ιδιαίτερα για όσους είστε αποθηκευτές εμπορευμάτων. Έχουμε μία περίπτωση τώρα, την οποία αφορά έναν πολύ μεγάλο πελάτη μας, ο οποίος αποθήκευε, το συμβόλαιο είχε έναν όρο μέσα ότι τα εμπορεύματα θα είναι πάνω από 15 εκατοστά. Δηλαδή σε μια διπλή παλέτα και μετά θα είναι τα εμπορεύματα. Γίνεται λοιπόν μια καταιγίδα, το κτίριο δεν λειτουργήσε όπως έπρεπε να λειτουργήσει, μπήκανε νερά μέσα στην αποθήκη και έφτασε το νερό περίπου 25 πόντους. Προσέχτε τώρα, τα εμπορεύματα δεν είχαν κάτω παλέτες, ήταν ακριβώς επάνω στο πρώτο. Δεύτερον, δεν είχαν τηρηθεί οι στιβασίες που να έχει χώρο το νερό να φύγει. Έρχεται ο πραγματογνώμας, γίνεται αυτό, πάει ο πραγματογνώμονας, βλέπει, καταγράφει και εκτιμά και του στέλνει και ένα email και του λέει προσέχτε, επειδή η μετεωρολογική υπηρεσία προβλέπει πάλι καταιγίδες, σας συνιστώ να αποσύρετε τα εμπορεύματα, τα μη βλαβέντα εμπορεύματα, γιατί ενδεχομένως να έχετε μεγαλύτερο πρόβλημα. Γίνεται πράγματι μετά από 2 ημέρες, τώρα πριν νομίζω τον Οκτώβριο που είχαμε κάτι καταιγίδες στον Ασκόπεδο, και γίνεται πάλι μία αυτή και γίνεται πάλι το ίδιο πράγμα. Και έρχεται λοιπόν και αιτιολογεί ο πραγματογνώμονας, που δεν ξέρουμε πώς θα το ξεπεράσουμε, και λέει ότι αν είχε βρει διέξοδο το νερό κάτω από τις παλέτες, τα εμπορεύματα δεν είχαν πάρει τίποτα. Προσέχτε για την πρώτη ζημιά. Για τη δεύτερη ζημιά λέει αυτή δεν την αναγνωρίζω, γιατί είχα ειδοποιήσει τον ασφαλιζόμενο να μεταφέρει τα εμπορεύματα, γιατί με το κριτήριο το δικό μου το κτίριο πάλι δεν θα ανταποκρινόταν και πάλι και πράγματι είχε το ίδιο αποτέλεσμα και η δεύτερη καταιγίδα. Αντιλαμβάνεσαι λοιπόν ότι πρέπει κάποια πράγματα να τηρηθούν. Όταν, όπως είπα στην αρχή, το ασφαλιστικό συμβόλαιο, η ασφάλεια είναι λύση. Είναι λύση, αλλά πρέπει να τηρούνται κάποια πράγματα. Δηλαδή, λένε το ασφαλιστικό συμβόλαιο και είναι νομοθετημένο και μπορεί να το πει και ο κύριος Σύρη. Το μυστήριο της Σαφύρας, πώς θα το πούμε. Η μυστηριώδη εξαφάνιση. Με αδιευκρίνηση ναι, μυστηριώδη εξαφάνιση εμπορεύματος. Συνθήκες εξαφάνιση. Χωρίς να μπορούμε να αποδώσουμε την προσέξτε απώλεια τι μας έχει συμβεί. Πάνε μάλλον είναι μια αποθήκη που λαμβάνει κάθε μέρα 4 με 5 containers. Πάνε λοιπόν 5 τράκτορες και αφήνουν το τρέιλερ να εκφορτώσουν τα container, να πάνε την άλλη μέρα το πρωί να πάρουν τα ίδια container. Η αποθήκη κλείνει 4 η ώρα και λέει άστο το ένα container να το ξεφορτώσουμε αύριο. Τα βάζουν μέσα, μεγάλες αποθήκες, αφήνουν το ένα container, πάνε την άλλη μέρα το πρωί οι μάγκες οι τρακταδόροι και τα βουτάνε όλα μαζί και το γεμάτο και φεύγουν. Όταν ήρθε μετά από 3-4 μήνες η ώρα να πάρουν τον κωδικό αυτό και να πούνε στείλτε ξέρω εγώ
στον τάδε πελάτη αυτό το κωδικό. Ποιο κωδικό, λέει. Υπάρχει τέτοιο κωδικό. Λέει, τι λέτε εδώ, γιατί παραλάβει τον κωδικό. Προσέξτε οι αποθηκευτές. Τα εμπορεύματα τηλεοράσεις ήταν, 920 τηλεοράσεις. Βγήκανε στην αγορά για πλάκα. Λοιπόν, και οι άλλοι ψάχνανε μετά από 3 μήνες να βρούνε και ερχόμαστε εμείς και λέμε, εντάξει κύριε πελάτα, αλλά με τη μόνη διαφορά, πώς αιτιολογείται ότι μέσα από την αποθήκη σας χαθήκανε 920 τηλεοράσεις? Απλώς δεν ξεφορτώσατε το κοντέινερ. Άρα για μας είναι τι, υπάρχει βάση το να αιτιολογήσουμε την απόρριψη του αυτού σαν μυστήριο της απείρανης, το οποίο δεν καλύπτεται. Δεν καλύπτεται από τον νόμο, όχι, και να μην το γράφεις δεν καλύπτεται. Δεν μπορείς να αιτιολογήσεις το πώς χαθήκανε 920 τηλεοράσεις. Για την ακρίβεια δεν μπορείς να αιτιολογήσεις ότι μπήκαν στην αποθήκη. Αφήστε το χαθήκανε. Γιατί είχε υπογραφεί κάποιο δελτίο αποστολής ότι τα παρέλαβαν. Αυτό το είχαν ξεφορτώσει. Άρα πώς του ζήτησε κωδικό σε μια αποθήκη από τη στιγμή που δεν είχε πάρει δελτίο αποστολής πίσω πηγεγραμμένο? Είχαν υπογεγραφεί τα δελτία αποστολής. Αυτοί πήγαν να Λέκας Αντώνης Αντράσης και Αλέκας αποθηκευτές στην προκειμένη περίπτωση να κάνει αυτό το θέμα και μέλος της Ελληνικής Ένωσης Βιομηχανιών Ψήφους. Είναι ένα θέμα που μας απασχολεί πάρα πολύ, το θέμα της ασφάλισης, γιατί όπως είπατε, ειδικά για τους αποθηκευτές, είμαστε υπεύθυνοι επί παντός πτέσματος. Δηλαδή, οτιδήποτε συμβεί στην ουσία στο εμπόρευμα όσο βρίσκεται στην αποθήκη μας, είμαστε καθόλου υπεύθυνοι. Δεν θα το έλεγα ακριβώς έτσι, αλλά είναι ιδιαίτερα αυξημένη η ευθύνη που έχει. Και το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι σαν επιχειρηματίες εισπράττουμε μια αμοιβή της τάξης του 1-2% της αξίας του εμπορεύματος και το ασφάλιστο από μόνο για να μπορέσει να ασφαλίσει αυτό το προϊόν, την ευθύνη σου, αλλά και το προϊόν αν συμβεί μια φωτιά, είναι αντίστοιχο της αμοιβής της υπηρεσίας που κάνουμε. Δηλαδή είναι υπέρογο σε σχέση με αυτό το οποίο πληρωνόμαστε. Και με βάση την ελληνική νομοθεσία προσπαθούμε να βρούμε έναν τρόπο να υπάρξει ένα όριο στην ευθύνη μας, στην αποζημίωσή μας. Στα ΣΥΜΑ και σε άλλες χώρες υπάρχουν οι Ολλανδικοί όροι αποθήκες, βάζουν και λένε ότι αποζημιώνουμε μέχρι 10-20% της αξίας της λένε 100 λίρες το τόνο. Μα αυτό σας το είπα και κατά τη διάρκεια της ομιλίας, ότι γίνεται κάποια πρωτόλια προσπάθεια όλο το κομμάτι της εφοδιαστικής αλυσίδας να αντιμετωπίζεται όσον αφορά τα όρια ευθύνης με τα προβλεπόμενα στις διεθνείς, ας πούμε, μεταφορές. Αυτό πού γίνεται, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε και εμείς? Κοιτάξτε, αυτό είναι θέμα δυστυχώς το οποίο πρέπει να πιέσετε ως σωματεία την κυβέρνηση, το Υπουργείο δηλαδή. Είχε ξεκινήσει, αν θυμάμαι καλά, κάποια κουβέντα πριν από 2-3 χρόνια, η οποία σταμάτησε, πήγε άδοξα. Το πρόβλημα είναι ότι δεν υπάρχει και η ανάλογη νομική υποστήριξη στο ελληνικό δημόσιο, διότι και οι δικηγόροι που ασχολούμαστε με το συγκεκριμένο χώρο και μάλιστα σε συνδυασμό με τις ασφάλειες, όχι αυτοτελώς με τους μεταφορείς, είμαστε ελάχιστοι, με αποτέλεσμα το δημόσιο να μην αξιολογεί καν ότι υφίσταται θέμα εδώ, να μην μπορεί να αντιληφθεί ίσως, και θα μου πείτε το μόνο πράγμα είναι που δεν αντιλαμβάνεται. Εν πάση περιπτώσει, δεν υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να αντιληφθούν το ότι πόσο επιχειρηματικά σωστά είναι να αντιμετωπίζονται όλοι με κάποιο τρόπο που να τους επιτρέπει να αποφεύγουν τεράστιες ζημιές που μπορεί να τους κλονίσουν, να τους κλείσουν το μαγαζί κατά το κοινώς λεγόμενο. Εγώ μαζί σας είμαι, δυστυχώς όμως δεν είναι θέμα παρά της πολιτείας. Πέστε μας την αλήθεια. Για να... Παρακαλώ. Τα σωματεία σας πρέπει να κάτσουν κάτω, να βάλουν και ειδικούς να μελετήσουν και να απαιτήσουν από το κράτος να οριστικοποιήσει την ευθύνη σας με βάση τα διεθνή πρότυπα και αυτό τι λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Βέβαια οι δικηγόροι δεν τους ενδιαφέρει και πολύ, γιατί όταν πάτε εσείς με μια υπόθεση 2 εκατομμυρίων ευρώ θα πάρετε την αντίστοιχη αμοιβή. Έτσι, αν πάτε με μια υπόθεση
200.000 ευρώ, καταλαβαίνετε. Για να Ναι, κάνω μια σωστική ερώτηση πάνω σε αυτό. Εάν έχει υπογραφεί η συμφωνία μεταξύ του αποθηκευτή και του αποθηκευομένου ότι το όριο ευθύνης είναι τόσο. Ξέρω, είχα συμμετάσχει στο δικό σας πριν από 2-3 χρόνια με τον κύριο Κοντοβερό, αν θυμάμαι καλά. Είχαμε συζητήσει τέτοια θέματα. Ο ελληνικός νόμος για την παραίτηση από δικαιώματα έχει την εξής ιδιορυθμία, ότι για τέτοιου είδους ζημίες απαγορεύεται ο εκ των προτέρων περιορισμός της ευθύνης. Μετά τη ζημία τότε είναι έγκυρη η όποια παραίτηση. Το waiver clause που λέμε, δηλαδή η απαλλαγή από την ευθύνη, όταν συμβεί κάτι εκ των προτέρων. Λοιπόν, εκεί είναι το πρόβλημα, ότι και οι γενικές διατάξεις οι οποίες εφαρμόζονται, διότι η έννοια του αποθηκευτή δεν υπάρχει όπως του παραγγελιοδόχου μεταφοράς του μεταφορέα νομικά. Ο αποθηκευτής είναι ένας ο οποίος εντάσσεται στις κοινές έννοιες της παρακαταθήκης. Από εκεί και πέρα οι κοινές διατάξεις μας απαγορεύουν πρακτικά να έχουμε τέτοιο έγκυρο όρο. Και επειδή πάντοτε μία ζημία σε μία αποθήκη θα οφείλεται σε πτέσμα, αντικειμενική ευθύνη δεν υπάρχει, στις πτεσματικές λοιπόν ζημίες, να το πω έτσι, απαγορεύεται η εκ των προτέρων παραίτηση από δικαίωμα ή περιορισμό. Άρα λοιπόν μόνο όταν συμβεί η ζημία, αν εγώ που έχω αποθηκεύσει αυτό σε εσάς, σας υπογράψω ότι έκανε 1.000.000 ευρώ, εγώ δέχομαι 200.000 εκ των υστέρων. Αλλά αυτό είναι τοπικό. Να σας δώσω ένα παράδειγμα πώς λειτουργεί η χώρα μας εν σχέση με την Αγγλία. Ήμασταν με τον κύριο Σύριο το Σεπτέμβριο στα Λόιτς και συζητούσαμε μέσα στο κλάδο ζημιών για κάποιες μεγάλες ζημίες. Εκείνη την ώρα που συζητούσαμε με παίρνει ο γιος μου τηλέφωνο και μου λέει, παπά, μου λέει, έχει έρθει ένα φαξ για μια κλοπή που λέει στο Λονδίνο 358.000 λίρες. Λέω, τι ήταν αυτά, ρε παιδί? Λέει, ήταν 9 παλέτες. Δεν θα πω το εμπόρευμα για να καταλάβετε περί τι μας πρόκειται. Λέω, καλά, στείλε με ένα email στο email μου να το δω εγώ να το διαβάσω. Λοιπόν, εκεί που καθόμασταν, λέω, κύριε, διάβασα το email. Λέω, κύριε, κοιτάξτε, εδώ στο Λονδίνο έγινε μια κλοπή, 9 παλέτες, αυτή η επιχείρηση, αυτό το εμπόρευμα, 358.000 λίρες. Λέει, καλά, λέει, από το μελέτη. Λέει, ποιος είναι, ποιος το απαιτεί αυτό? Ο τάδε, πήρανε 2-3 τηλέφωνα. Λέω, εγώ θα κάνω ρεζέρβες, γιατί πρέπει δια νόμου να κάνουμε ρεζέρβες, για 350.000 λίρες τουλάχιστον, και βλέπουμε. Λέει, καλά, πήγαινε στην Αθήνα και θα σου πούμε εμείς τι ρεζέρβες θα κάνουμε. Και μετά από μια εβδομάδα μου ήρθε ένα email και μου λέει, οι ρεζέρβες που θα κάνεις είναι 25.000 ευρώ. Γιατί εκεί πέρα μετράνε 100 λίρες στον τόνο. Εδώ μετράμε αυτό που λέει ο κ. Σύριος. Πόσο κάνει η αντικειμενική ευθύνη του μπαμπούν, τελειώσαμε. Συντόκου συνέξοδα όταν μιλάμε για reserves πάνω στη ζημία για μια ασφαλιστική εταιρεία. Τελειώσαμε. Μας διώχνουν από εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Πιστεύω ότι ήμασταν να έχουμε τέτοιες συζητήσεις. Όχι να μην έχουμε. Μόνο για καλά να δεν